Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα η μέρα ξεκίνησε πολύ ωραία. Είχαμε μια πώληση, ένα ζευγάρι κάλτσες. Στο δείξω τώρα. Αυτές εδώ πουλήθηκαν. Οπότε είμαστε συν 1,5 ευρώ. Λέω σήμερα ξεκινήσω να κάνω καταχώρηση και τις υπόλοιπες κάρτες Yu-Gi-Oh! Τελείως μεμονωμένα, μία-μία. Θα κάτσω να δω πόσο έχει κάθε μία στο Ιντερνετ και θα κάτσω να την περάσω και στο Facebook Marketplace αλλά και στο Vinted. Μπορεί να τις περάσω και στο eBay, να ξεκινήσω να δουλεύω και το eBay. Η μέρα ξεκίνησε μια πώληση, πολύ ωραία. Οι κάρτες είναι εδώ πέρα. Αυτές είναι που φύγανε. Θα κάτσω να τις περάσω και στο Vinted, όπως είπα, και στο eBay. Θα τις βλέπω μία-μία στον υπολογιστή πόσο έχουν και θα τις περνάω μέσα. Επίσης, παρήγγειλα, έδωσα 2,5 και 2,5 ευρώ, πήρα 2 διακοσμητικά για σπίτι, γιατί είδα ότι πάει καλά αυτή η κατηγορία στο Vinted. Τα πήρα από το Vinted και αυτά, θα σας τα δείξω μόλις έρθουνε. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο update. Έχουν ένα κωδικό εδώ πέρα κάτω. Όχι, με τίποτα δεν κάνει focus. Τέλος πάντων, έχουν ένα κωδικό εδώ πέρα κάτω και με τον κωδικό το ψάχνω τι είναι. Για παράδειγμα, μόλις βρήκα μια κάρτα η οποία κοστίζει 20 ευρώ και είναι αυτή εδώ. Red Eyes Blue Dragon. Οπότε, εγώ θα το βάλω 19. Οπότε έχετε μπει στο νόημα, καταλαβαίνετε τώρα τι κάνω. Ξανά μέσα και τώρα ξεκινάω την καταχώρηση. Θα τις βάλω όλες Vinted και Facebook Marketplace. Το Facebook Marketplace σε συγκεκριμένο γκρουπάκι που είναι μόνο για κάρτες Yu-Gi-Oh! Και αργότερα, αφού τις έχω όλες φωτογραφίες στο κινητό και βλέπω και τις τιμές, θα ξεκινήσω να τις βάζω και στο eBay. Αυτά. Λοιπόν, καταχώρησα κάποιες κάρτες. 2, 4, 5, 6 καταχωρήσεις έκανα στο σύνολο. Τώρα θα τις κάνω και eBay. Δεν έχω κάποια άλλη πώληση. Έχω αρκετές προβολές από ό,τι βλέπω σε... όχι. Έχουν αρκετές προβολές οι κάρτες ήδη στο Vinted. Τις έβαλα πριν από κάποια λεπτά και έχουν ήδη 3-4 προβολές. Έχει εδώ πέρα 6 προβολές, μία προβολή. Μπορεί να έχω και κάποιο counter offer. Θα δούμε. Έβαλα και τα ρολόγια, αυτά που σας είπα. 3 και 3 ευρώ το ένα τα έβαλα. Και έκανα και μια καταχώρηση σύνολο που τα πουλάω 5,80 και τα δύο. Ό,τι φύγει πρώτο θα δούμε. Τα λέμε στο επόμενο update. Λοιπόν, mini update. Πουλήθηκαν άλλα 4 ζευγάρια κάλτσες. Βέβαια το καθένα είναι ξεχωριστά, οπότε θα κάνουμε 4 διαφορετικές παραγγελίες. Μια χαρά πήγε αυτό, δηλαδή έχουμε τώρα άλλα 6 ευρώ επιπλέον, οπότε είμαστε καλά. Και επίσης κάτι άλλο. Κάτι φίλοι μου φεύγουν Τουρκία, πάνε διακοπές, φεύγουν σήμερα. Και τους έδωσα 10 ευρώ. Τους είπα, ξέρουν τι κάνω, γενικά τώρα με το κανάλι με τις αγοραπολισίες. Οπότε τους είπα, βρείτε κάτι, ένα προϊόν που μπορεί να φύγει τουλάχιστον διπλάσια τιμή, ή έστω και δύο προϊόντα που μπορούν να φύγουν τουλάχιστον διπλάσια τιμή ή εκεί κοντά. Τους έδωσα το 10 ευρώ, οπότε πάμε να δούμε τι θα μου φέρουν. Δεν έχω ζητήσει τίποτα. Απλά τους είπα, σκεφτείτε κάτι, έτσι έχετε το ελεύθερο από μένα, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Μην φαγώσουμε εννοείται. Και φέρτε μου κάτι να δω αν μπορώ να το πουλήσω ή κάποια πράγματα, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Ξέρετε ότι η Τουρκία έχει πάρα πολλές μούφες, έχει αρκετά φτηνά πράγματα, γιατί εντάξει η λίρα είναι υποτιμημένη. Αλλά βέβαια θα πάρει Κωνσταντινούπολη. Εκεί τα πράγματα νομίζω, επειδή είναι τουριστικό μέρος, είναι πιο ακριβά. Αλλά θα δούμε. Έχει πολλές αγορές η Τουρκία, έχει τύπου flea market άπειρα. Οπότε θα δούμε τι θα μου φέρουνε. Το κρατάμε έκπληξη, αλλά θα κάνω update για να σας πω τι μου φέρανε και τι θα κάνουμε με αυτά που θα μου φέρουν, ελπίζω. Αυτά. Μόλις πουλήθηκε το ένα από τα δύο ρολόγια. Τέλεια, και άλλο update. Πουλήσαμε από το ένα το ρολόι, συν 3 ευρώ. Μια χαρά. Πάμε να κάνουμε τις παραγγελίες. Λοιπόν, πού είναι το ρολόι? Να το ρολόι. Εδώ το ρολόι έφυγε. Το μαύρο. Με το κουτάκι του, κανονικά. Τώρα θα το κλείσω. Πάω να φέρω λίγο χαρτί για να το λήξω, γιατί να μην πάθει τίποτα, γιατί θα βάλω ένα σακουλάκι μόνο. Βασικά κάτσε να κάνουμε πρώτα, άμα είναι τις κάλτσες, και μετά. Πήρα κάποια σακουλάκια για να βάζω μέσα τα δέματα. Παίρνω αυτά εδώ. Τις κάλτσες. Εντάξει, καλά συνεχίζουμε. Έχω πραγματάκια τώρα να δώσω, αλλά όλη την ώρα ψάχνω, να σας πω την αλήθεια, για το επόμενο. Τώρα να βάλουμε εδώ πέρα ένα χαρτάκι. Πήρα και αυτά τα αυτοκόλλητα για να γράφω πάνω τι είναι τι. Για να θυμάμαι. Θα φέρω και ένα στυλό. Έχω μεγάλη απορία να δω τι θα μου φέρουν από Τουρκία για να βάλω για πούλημα, να σας πω την αλήθεια. Θα δούμε. Οι άλλες φύγαν είναι αυτές. Κάτι ζέβρες έχουν πάνω. Και έχω και άλλες από αυτές στην αλήθεια, δεν είναι μόνο αυτές. Οπότε πρέπει να τις ξανακάνω καταχώρηση. Και από τις άλλες με το σούσι έχω. Ο αστροναύτης τελευταίος θα φύγει τώρα. Ωραία κάτσε.
Ζήτησα και από ένα φίλο μου που δουλεύει σε μια κάβα να μου φέρει και μια κούτα για το κράνος. Σήμερα θα το στείλουμε και αυτό. Γιατί δεν κατάφερα να βρω τόσο μεγάλη κούτα. Τώρα να το τύλιγα με κάτι με φούσκα και τέτοια, και αυτό θα μπορούσα να το κάνω. Αλλά δεν το έκανα. Καλύτερα να πάει σε μια κούτα να μην πάθει και τίποτα. Και άλλη είναι αυτή. Καλά πάει, καλά πάει. Δεν ξέρω πώς μπορώ να το κάνω τώρα. Καλό scale κάνουμε, αλλά φοβάμαι να πάρω κάτι πιο ακριβό για να πουλήσω. Βρήκα ας πούμε κάτι pick-up παλιά. Βρήκα κάτι βιντεοκάμερες. Δεν ξέρω, πρέπει να πάρω ρίσκο εκεί πέρα γιατί αυτά έχουν 100 και ευρώ. Και δεν ξέρω αν θέλω να το πάω έτσι συντηρητικά με τα 5 ευρώ και τα 2 ευρώ. Για να πάρουμε κάτι μεγαλύτερο να πουλήσουμε. Θα το σκεφτώ, θα δούμε, δεν ξέρω. Βρήκα αυτά εδώ. Για να βάλω το ρολόι. Ναι, τι έλεγα, δεν ξέρω τώρα τι να κάνω για να κάνω scale. Δηλαδή να ψάξω κινητά. Για να το δεν χωράει εδώ. Να πάρω δηλαδή κινητά μεταχειρισμένα. Να πάρω κινητά χαλασμένα. Να βρω κανένα κινητό χαλασμένο και να το κάνω έτσι, ας πούμε. Δεν ξέρω. Γράψτε μου στη σχόλια τη γνώμη σας. Επίσης, είναι να κατεβώ στην Αθήνα για τον τελικό του κυπέλου. Σκέφτομαι να πάω μια βόλτα και από το Μοναστηράκι. Να βρω και από εκεί δηλαδή πραγματάκια. Κάπως έτσι και λίγο. Κάνουμε και έτσι. Έτοιμο και το ρολόι. Ναι, σκέφτομαι να πάω και από Μοναστηράκι να δω κάποια πραγματάκια. Έτσι φτηνά που θα μπορούσαν να φύγουν. Αλλά κατά βάση θα δω για διακοσμητικά σπιτιού γιατί πάνε τάπα. Ή μπορεί να πάω να ψάξω για ρούχα στην Αθήνα. Γιατί από ό,τι βλέπω στο Vinted και τα ρούχα πάνε τάπα. Πάω σε κάνα μαγαζί ρούχα με το κιλό. Δεν ξέρω, γράψτε μου καμιά ιδέα, ρε παιδιά. Αυτά, έμεινε ένα ακόμα ζευγάρι να πακετάρω. Καλά, θα κάνω μετά. Αυτά. Αν έχω κάποιο άλλο update θα σας ενημερώσω. Χαίρετε. Μόλις γύρισαν από Τουρκία τα φτεράκια μου που σας είπα και μου φέραν αυτά τα δύο. Είναι card holder. Είχαν 5 και 5 ευρώ το ένα. Τώρα σε τουρκική λίρα δεν ξέρω πόσο βγαίνουν. Αυτά εδώ. Δεν έχω ιδέα πώς θα τα βάλω. Αλλά νομίζω ότι καλά πήγε αυτό. Θα το κάνω λύση σαν card holder. Μπορώ να τα βάλω 15 ευρώ το ένα κάπως έτσι για να φύγουν. Ή λέω πολλά. Δεν ξέρω. Καλά, θα δω. Αυτό είναι το update. Αυτά έρθανε. Θα τα κάνω list. Και θα δούμε πώς θα πάει. Λοιπόν, βάζω μέσα τις παραγγελίες. Δεν θέλω να σας δείξω τα νούμερα γιατί τα tracking βασικά τα αυτοκόλλητα που έχω κολλήσει. Γιατί από ό,τι βλέπω είναι 6-9. Οπότε πρέπει να είναι τα κινητά των ανθρώπων που παραγγείλανε. Και δεν θέλω να τα δείξω. Πάω στο box να τα αφήσω και τα λέμε. Τώρα που κατέβαινα, μου ήρθε μόλις ειδοποίηση στο κινητό. Πουλήθηκε το καφέ το πορτοφολάκι. Το βγάλα κάποιες φωτογραφίες, το έκανα καταχώρηση στο Vinted και έφυγε στα 20 ευρώ. Τέλεια. Συνεχίζουμε, τα λέμε στο επόμενο update. Μόλις άφησα τα δέματα στο box, ήταν και ένας υπάλληλος εκεί πέρα που έβαζε άλλα δέματα, οπότε γινόταν ένα χάος εκεί μέσα. Αν έχω κάποιο άλλο update θα σας ενημερώσω, οπότε τα λέμε. Θα πακετάρω και αυτό εδώ που έφυγε, το βάλω στο σακουλάκι και μετά σε αυτό εδώ. Πολύ καλό trade αυτό. Μακάρι να φύγει το άλλο το πορτοφολάκι. Θα είμαστε πολύ καλά. Έτοιμο, θα βάλω και το χαρτάκι του πάνω. Βγήκε άλλη μια παραγγελία κάλτσες, ένα ζευγάρι ακόμα, οπότε θα το ετοιμάσω και αυτό. Και μαζί με το πορτοφολάκι που βγήκε θα τα πάω και αυτά στο box να τα αφήσω. Παραγγελία είναι έτοιμη, θα κολλήσω το αυτοκόλλητό του με το voucher και το πάω στο box. Οπότε είμαστε συν 1,5 ευρώ ακόμα. Άφησα και τα τελευταία δύο δέματα, το πορτοφόλι και την τελευταία παραγγελία από κάλτσες. Έχει αρχίσει ψυχαλίζει. Κάντε ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, ένα subscribe για να μην χάσετε τα επόμενα. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι εδώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.